Αυτό είναι και βαγί με βόμβα. Δεν το γιάει καλό. Δεν το φωτογραφείτε, δεν στάζει. Ανά τώρα. Δεν θα πάρουμε. Τούτο εδώ τι, αυτό είναι με... Αυτό πάμε είναι να κάνεις απάνω με το κόλλο σου. Σε βλέπουν τώρα στο Ιράν που κοιτάς. Ναι. Έχεις ένα αγίο, Ήθελε, αλλά να καταστάσω. Δεν θα γίνει αυτό με... Δεν θα ανοίξει το αγίο, άστο. Ναι, το μία μόνο, δεν είναι. Δεν σε πετάει με τίποτα τώρα. Έκα πετάει για μια μέρα με τη Δευτέρα με και βρήκε το μία. Αυτό είναι το καλωδιωμένο μέσα στο γεγονό. Όπως να το δεν το διάσει την Ιταλία πέτα. Καλή πάνω. Είναι καλή μωρέ. Λοιπόν ακούς. Λοιπόν με την άλλη μπροστά. Αυτός το βρήκε ρε παιδιά. Όχι δεν σταματάει. Όχι. Δεν σταματάει. Εγώ αυτό φέρα και πια αυτό φέρα. Πάμε.